Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Pizza Artist. Όσοι δεν είστε μέλη ακόμα της παρέας μας, κάντε τώρα εγγραφή, πατήστε και το καμπανάκι δίπλα για να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε ζύμη για πίτσα με 70% υγρασία. Μείνετε στο βίντεο να δείτε τη συνέχεια. Ζύμη για πίτσα με 70% υγρασία. Μία ζύμη αρκετά μαλακιά και κολώδης, είναι λίγο δύσκολη στο χειρισμό της, αλλά το τελικό αποτέλεσμα είναι φανταστικό. Ας πάμε τώρα να δούμε τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε για τη ζύμη μας. Η ζύμη που θα φτιάξουμε στο σημερινό βίντεο θα μας βγάλει 2 ζυμαράκια 300 γραμμάρια περίπου το κάθε ένα. Θα χρειαστούμε 350 γραμμάρια αλεύρι τύπου 00, 250 ml νερό, 5 γραμμάρια ζάχαρη, 5 γραμμάρια μαγιά νοπή, 6 ml ελαιόλαδο και 6 γραμμάρια αλάτι. Καλό θα ήταν να έχουμε και λίγο έξτρα αλεύρι σε περίπτωση που μας χρειαστεί για να δουλέψουμε τη ζύμη μας. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ρίξουμε το νερό μας μέσα σε ένα βαθύ μπολ. Έπειτα ρίχνουμε μέσα τη ζάχαρη και από πάνω τρίβουμε και τη μαγιά. Και τώρα θα ανακατέψουμε καλά μέχρι να λιώσει εντελώς η ζάχαρη με τη μαγιά. Στη συνέχεια ρίχνουμε μέσα και το ελαιόλαδο. Και τώρα σειρά έχει το αλεύρι. Ρίχνουμε σιγά σιγά και ανακατεύουμε συνέχεια. Όπως βλέπετε σιγά σιγά αρχίζει και σχηματίζεται μια αρκετά μαλακιά ζύμη. Και αφού έχει απορροφηθεί όλο το αλεύρι θα ρίξουμε και το αλάτι. Το αλάτι το ρίχνουμε πάντα στο τέλος για να μην μας καταστρέψει τη μαγιά. Ανακατεύουμε και λίγο ακόμα μέχρι να πάει παντού και το αλάτι. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να αδειάσουμε τη ζύμη μας από το μπολ και να τη δουλέψουμε στον πάγκο μας. Για να δουλέψουμε όμως μια τόσο μαλακιά ζύμη στον πάγκο μας και να μην μας κολλάει στα χέρια μας, θα χρειαστούμε τη βοήθεια του νερού. Έχω ένα μπολ εδώ δίπλα μου με νερό που θα βουτάω τα χέρια μου για να μην μου κολλάει η ζύμη. Για περισσότερη βοήθεια μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και μία χούφτα ζύμης σαν και αυτή εδώ που βλέπετε. Πιάνουμε τη ζύμη, τεντώνουμε και διπλώνουμε και επαναλαμβάνουμε συνεχώς αυτή τη διαδικασία για μερικές φορές. Όπως βλέπετε σιγά σιγά αρχίζει και σχηματίζεται μία στρογγυλή μπαλίτσα, την οποία θα κάνουμε ακόμα πιο στρογγυλή με τη βοήθεια της χούφτας. Και τώρα έτσι όπως είναι θα τη σκεπάσουμε και θα την αφήσουμε να ξεκουραστεί για 10 λεπτά. Μετά από 10 λεπτά ξεσκεπάζουμε τη ζύμη μας και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να τη χωρίσουμε στη μέση. Ζυγίζουμε ώστε και τα δύο κομμάτια να μας βγουν ακριβώς τα ίδια γραμμάρια. Είναι περίπου στα 310 γραμμάρια το κάθε ένα. Και θα σχηματίσουμε δύο μπαλάκια πάντα με βρεγμένα τα χέρια μας. Γιατί αυτό με βοηθάει ώστε να δώσω εύκολα σχήμα στα ζυμαράκια μου χωρίς αυτά να μου κολλάνε στα χέρια. Τέλος, αυτό που θα κάνουμε είναι να μεταφέρουμε τα ζυμαράκια μας μέσα σε ένα τάπερ και θα τα αφήσουμε στο ψυγείο μας να ωριμάσουν για 24 ώρες. Μετά από 24 ώρες στο ψυγείο και αφού το έχω αφήσει και έξω 45 λεπτά ώστε να έρθει σε θερμοκρασία περιβάλλοντος, το ζυμαράκι μας είναι έτσι όπως βλέπετε.
Με τη ζύμη αυτή λοιπόν που έχει 70% υγρασία θα φτιάξουμε τώρα μία απλή πίτσα μόνο με σάλτσα και τυρί για να δούμε πώς θα είναι και το αποτέλεσμα. Επειδή είναι μία αρκετά μαλακιά ζύμη, για να τη δουλέψουμε θα χρειαστεί στον πάγκο μας εκτός από σιμιγδάλι να ρίξουμε και αλεύρι. Το ακουμπάμε πάνω στον πάγκο μας και πασπαλίζουμε και από πάνω με αλεύρι και σιμιγδάλι. Πιέζουμε απαλά με τα δάχτυλά μας από το κέντρο προς τα έξω, σιγά σιγά, γιατί η ζύμη μας είναι αρκετά μαλακιά και δεν χρειάζεται να βάζουμε σχεδόν καθόλου δύναμη. Θα τινάξουμε για να φύγει το πολύ σιμιγδάλι και το αλεύρι από πάνω. Παίρνουμε το φιάρι μας, στρώνουμε ένα κομμάτι αντικολλητικό χαρτί και εκεί πάνω απλώνουμε το φύλλο μας. Απλώνουμε μια μεγάλη κουταλιά σάλτσα, 80 με 100 γραμμάρια περίπου. Για τη σάλτσα θα σας έχω το αναλυτικό βιντεάκι στο τέλος αυτού εδώ του βίντεο. Και πάνω από τη σάλτσα θα βάλω 150 γραμμάρια τυρί μοτσαρέλα κομμένη σε κυβάκια. Η πίτσα μας τώρα είναι έτοιμη να μπει στο φούρνο και να ψηθεί. Την αφήνω με προσοχή στην επιφάνεια ψησίματος, την οποία έχω προθερμάνει για 45 λεπτά στο μέγιστο που μπορεί να φτάσει ο φούρνος μου. Η πίτσα μας θα είναι έτοιμη σε 4 με 5 λεπτάκια. Τα 5 λεπτά πέρασαν, η πίτσα μας είναι έτοιμη, την βγάζουμε από το φούρνο και την κόβουμε σε 8 κομμάτια. Η πίτσα μας έχει ψηθεί πάρα πολύ καλά, ακούτε κι εσείς πόσο τραγανή έχει γίνει και πάμε να δούμε πώς έχει ψηθεί και στο εσωτερικό της. Κοιτάξτε πόσο καλή κυψέλωση έχουμε στο στεφάνι της πίτσας. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι με 70% υγρασία στη ζύμη το αποτέλεσμα είναι πιο ελαφρύ και πιο αφράτο. Παρόλο που έχει ένα βαθμό δυσκολίας στη διαχείρισή της, η ζύμη με 70% υγρασία δίνει ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και μέχρι το επόμενο βιντεάκι να είστε όλοι καλά. Γεια σας!